Τον είδα ντυμένο μεταξωτό. Που κάμισα ρούχα καλά, να πούμε. Πάω κοντά του, λέω ρε Παναγιώτη, πώς έλαγε να πούμε και είσαι έτσι ντυμένος και έχεις φτιαχτεί. Μου λέει Μιχάλη, άκου να δεις. Τώρα αυτή η περίσταση λέει για να ντύνεσαι και για να τρως και να περνάει η οικογένειά σου καλά, πρέπει να σαλτάρεις. Λέω τι πάει να πει να σαλτάρεις. Δεν ξέραμε τότε να πούμε. Να λέει στους Γερμανούς. Περνάνε τα αυτοκίνητα και ό,τι έχει απάνω να πούμε το αυτοκίνητο, ρεζέβες, τυριά, ό,τι έχει. Το μαγκώνουμε, σαλτάρει ένας απάνω και τα πετάει και τα μαζεύουν οι άλλοι μάγκες και τα πουλάμε και οικονομάμε. Και έλα και οικονομήσαμε λέει γερά και πήγα και ντύθηκα. Αλλά τι το θέλεις λέει. Ντύθηκα εγώ αλλά όλοι λέει ζηλεύουνε. Γιατί την πέτυχα λέει στη σάλτα και οικονόμησα λέει κάτι ξουραφάκια, κάτι κυβωτιάκια και πια πήραμε πολλά λεφτά. Και ντύθηκα άλλος μεταξωτό. Και ζηλεύουνε, δεν θέλουν να με βλέπουν ντυμένο. Εκεί μου κατέβηκε η κλάβα, πήρα ένα μολύβι και έγραψα το ζηλεύουνε, δεν θέλουνε.